οργανισμός, όπως βέβαια είπαμε και πριν και έχετε ενημερωθεί, σήμερα συνδέεται με το Μάζονται προσώμια. Έχει επικρατήσει να λέμε είναι το αυτόμελο και τα προσώμια. Χωρίσουμε και εδώ, αλλά και εσείς στο σπίτι το κάνετε. Πανέφημη λοιπόν. Άρα θα τονίσουμε την δεύτερη συλλαβή. Ξεκινάω λοιπόν με άρση. Παβουγαδί. Αυτό θα ήθελα να το κάνετε και εσείς στο σπίτι. Είπαμε ότι είμαστε στον πρώτο ήχο. Θα μπορούσαμε να υπήρχε και να κάνουμε και τον παραλληλισμό, θα έλεγα. Παβουγαδί, γαβου παπά. Ήρεον αποκαλείται η ημέρα αυτή από τον Άγιο Γρηγόριο το Θεολόγο, πλαστού στην πρώτη υπόσχεση. Όχι, αυτό που σας είπα λοιπόν. Σε εκείνες, εκείθεν εκομισοχά. Έτσι την πορεία του μέλους, σύντομο μέλος είναι, απλώς πλέον είμαστε στη φωνών. Ζω και δι, και ζω και ζω, ζων εις γαδί, γαδί, ανίζω και ζων, και ζω και δι, βουγαγαβου, βουγαβου πανίπα, και ζω δι, και ζω και ζώνη, νίνιζω, νίζω και δι, γαβου, βουγαπα, νίζω, ζώνιζω και δι, γαβου, παβου, πα, δι, γαβου, παβου, πάντα, βουγαδί, γαβου, παβου, παπα, παβου, βου, παπα, νι, παπα, βου, παπα, γαγα και δι, γαβου, γα, και ζώδι, δι και ζώδι, ζω και δι, βουγαβου, παπα, βου, νι, παβου, γαγα, νι, δι, δι, και ζω και δι, γαβου. Είμαστε στον πλάγι του τετάρτου ήχο. Η βάση μας είναι ο νι. Κομμάτι Κυρίου. Σε σχήμα πεταλούδας που βρίσκεται στο μπροστινό μέρος της βάσης του λαιμού. Είναι να παράγει τις ορμόνες TAF3 και TAF4, οι οποίες επηρεάζουν σχεδόν κάθε σύστημα του οργανισμού, όπως είναι η καρδιά, οι πνεύμονες, το γαστρεντερικό και το κεντρικό νευρικό σύστημα. Επιπλέον, ο θηροειδής ρυθμίζει τη θερμοκρασία του σώματος, συμβάλλει στην έκρηση ορμονών, στην παραγωγή οστών και, όπως είναι γνωστό, επηρεάζει πολύ και το μεταβολισμό μας. Έρχεται στο θηροειδή αδένα, προκαλώντας φλεγμονή και υποθηροειδισμό. Οι γυναίκες προσβάλλονται 3 έως και 5 φορές συχνότερα από τους άντρες. Αν κάποιος έχει χασιμότο, μπορεί να μην παρατηρήσει τίποτα για χρόνια ή μπορεί να εμφανίσει συμπτώματα υποθυροειδισμού. Αυτό σημαίνει χρήζουν ιδιαίτερης διατροφικής φροντίδας. Φαίνεται μάλιστα πως πυροδοτούνται όταν το σώμα μας εμφανίζει πολλές κυταρικές και μοριακές ελλείψεις. Επομένως, εάν εκδηλώσει κανείς ένα αυτοάνωσο νόσημα, σημαίνει το σώμα μας εμφανίζει πολλές κυταρικές και μοριακές ελλείψεις. Επομένως, εάν εκδηλώσει 12. Γι' αυτό και θα πρέπει να ακολουθούν μια διατροφή πλούσια σε αυγά, μοσχάρι, σηκώτη και λιπαρά ψάρια. Πολύ σημαντικό επίσης είναι ότι τα συμπληρώματα σιδήρου μπορεί να επηρεάσουν την απορρόφηση της θυροξίνης. Γι' αυτό και συστήνεται η λήψη τους να απέχει τουλάχιστον 2 ώρες από τη λήψη της θυροξίνης. Σε βιταμίνη B12. Επιπλέον έχει βρεθεί ότι περίπου το 30% των ασθενών με θηροειδίτιδα Χασιμότο έχουν έλλειψη σε βιταμίνη B12.
Γι' αυτό και θα πρέπει να ακολουθούν μια διατροφή πλούσια αποτελέσματα. Από τη στιγμή που θα εμφανιστεί η Χασιμότο θα μας συντροφεύει για πάντα. Όμως μπορούμε να την κρατάμε σε ύφεση. Για να κοιμήσουμε, όπως λέμε, ένα αυτοάνωσο νόσημα, χρειάζεται να είμαστε υγιείς, ξεκουράζοντας το σώμα μας, καλύπτοντας τις ανάγκες μας σε θρεπτικά συστατικά μέσω της τροφής ή κατάλληλων συμπληρωμάτων και φυσικά λαμβάνοντας την φαρμακευτική αδένα, είναι το ιόδιο, το σελήνιο, η βιταμίνη D, ο σίδηρος, η βιταμίνη B12 και άλλα. Ας τα δούμε όμως λίγο πιο αναλυτικά. Το ιόδιο είναι απαραίτητο για τη σύνθεση της TAF3 και της TAF4. Τόσο η ανεπαρκής όσο και η υπερβολική πρόσληψη ιωδίου είναι δυνατόν να προκαλέσουν προβλήματα στη λειτουργία του θηροειδούς αδένα. Το ιωδίου είναι δυνατόν όμως λίγο πιο αναλυτικά. Το ιόδιο είναι απαραίτητο για τη σύνθεση της TAF3 και της TAF4. Τόσο η ανεπαρκής όσο και η υπερβολική πρόσληψη ιωδίου είναι δυνατόν να προκαλέσουν προβλήματα στη λειτουργία του θηροειδούς αδένα. Είναι το ιόδιο, το σελήνιο, η βιταμίνη D, ο σίδηρος, η βιταμίνη B12 και άλλα. Ας τα δούμε όμως λίγο πιο αναλυτικά. Το ιόδιο είναι απαραίτητο για τη λιγότερο και μερικά με αντικαρκινική δράση. Δυστικό και αντιπυρετικό. Ο Διοσκουρίδης το αναφέρει ως ένα από τα πλέον εύγευστα και τονωτικά φάρμακα μας. Έτσι λοιπόν, αν επιλέξουμε να έχουμε έναν υγιεινό τρόπο ζωής, καταναλώνοντας θρεπτικές τροφές, αν κοιμόμαστε επαρκώς του σώματός μας να προάγει τη θεραπεία και να αμήνεται. Μερικές φορές η φλεγμονή μπορεί να ξεφύγει από αυτόν τον έλεγχο και να διαρκέσει περισσότερο από ό,τι είναι απαραίτητο και αναμενόμενο. Όταν η διαστολή είναι πάνω και δίκαιζω και δίκαι. Εδώ έχουμε μία εξ των μάτων αναμέλψομεν διδίγαβουν γάδι και ζώνη ζωή και γάδι γάβου παβου παπα και διδίγαβου γάδι γαδίζω και δίγαβου και δίγαβου παπου πανίζω και δίγαβου γάδι γάδι. Θεωρούσαν σπουδαίο. Φέραν εικόνες, φέραν κοιμήλια από τις εκκλησίες, φέρανε είδη καθημερινής ανάγκης, φέρανε σκεύη οικιακά. Φέρανε όμως και τα εργόχειρά τους. Είναι του σήμερα, που δημιουργεί, που μένει ζωντανή και μάλιστα αυξάνει την κληρονομιά. Μια κληρονομιά που, όπως χαρακτηριστικά μας έχει πει ο πατήρ Δημήτριος Μαγιόγλου, εφημέριος της Μεγαλονίμου κοινότητος Σταυροδρομίου, είναι μια κληρονομιά από το μέλλον. Όσο παράδοξο και αν ακούγεται αυτό, οι σημερινοί Ρωμιοί στην πόλη αισθάνονται ότι είναι μια κληρονομιά που την έχουν πάρει από τους αραδιάσει τα έργα του. Ο Κιόσκι, όπου ο κύριος Απόστολος Σιδηρόπουλος έχει αραδιάσει τα έργα του χριστιανικός κόσμος. Και εμείς, αντί για δώρο, στρέφουμε το βλέμμα στο Πατριαρχείο, στον πατρικό οίκο όλων μας. Βαρθολομαίος. Μαζί του γιορτάζει η Ρωμιοσύνη, η Ορθοδοξία και όλος ο χριστιανικός κόσμος. Και εμείς, αντί για δώρο, στρέφουμε το βλέμμα στο Πατριαρχείο, στον πατρικό οίκο όλων μας, στο φανάρι. Ετοιμάσαμε και του προσφέρουμε ένα αφιέρωμα γεμάτο ευχές. Αλλά κατά τρόπον ανήθικον. Λοιπόν, είδα από το πρωί, έχετε διαβάσει στην ιστοσελίδα μας για μια είδηση μιλάμε που σας έκανε εντύπωση και το... Λοιπόν, είδα από το πρωί, έχετε διαβάσει στην ιστοσελίδα μας για μια είδηση μιλάμε που σας έκανε εντύπωση και το βλέπουμε κιόλας γιατί είχαν πολλές θεάσεις, το έχετε διαβάσει αρκετές φορές. Μιλάμε για την ελληνική εθνική ομάδα αρτοποιίας, η οποία ήρθε 7η στον κόσμο
Κάτι το οποίο μας έκανε εντύπωση. Πραγματικά δεν γνωρίζαμε καν ότι. Λοιπόν, είδα από το πρωί, έχετε διαβάσει στην ιστοσελίδα μας, για μια είδηση μιλάμε.